πολιτική, ένας άνθρωπος της επικοινωνίας, σύμβουλος επικοινωνίας. Είναι ο κύριος Νίκος Καραχάλιος στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής και τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχει πολύ καιρό να μιλήσει και γι' αυτό περιμένω με ενδιαφέρον την σημερινή μας κουβέντα. Φαντάζομαι θα συζητήσουμε για όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν στην πολιτική σκηνή του τόπου τούτου. Κύριε Καραχάλια, καλή σας ημέρα. Καλώς ήρθατε στο Focus FM. Καλή σας μέρα. Τα Χανιά χαιρετούν τη Θεσσαλονίκη. Τα Χανιά είπατε. Είναι στα Χανιά και θα σας πω γιατί. Αλλά πρώτα νομίζω ότι πρέπει να δώσουμε στους καλούς ακροατές του Focus και σε εσάς μια απάντηση, γιατί 2 χρόνια δεν μιλούσα. Παρακαλώ, ενδιαφέρον. Σταμάτησα να μιλάω και να παρεμβαίνω δημόσια την 1η Μαΐου του 2023, την ημέρα δηλαδή που προκηρύχθηκαν οι τελευταίες εθνικές εκλογές. Ναι. Γιατί τότε είχα κάνει μια κίνηση στους Δημοκράτες, ήθελα να υπάρξει πολιτική αλλαγή και αυτό δεν έγινε. Θεωρούσα ότι αφού δεν έκανα κόμμα, την εποχή των εκλογών μιλάνε τα κόμματα και έδωσα την ευχή μου σε όλα τα κόμματα που αντιπολιτευόντουσαν το κόμμα του Μητσοτάκη, βλέπετε δεν λέω τη Νέα Δημοκρατία, ούτως ώστε να υπάρξει μια αλλαγή. Όχι μόνο δεν υπήρξε αλλαγή στην κυβέρνηση, αλλά δεν υπήρξε και αλλαγή θετική στη ζωή μας. 2 χρόνια μετά γυρνάω στην Ελλάδα, γιατί ζούσα τον περισσότερο καιρό στην Ευρώπη με βάση το Λονδίνο, και βλέπω τα πράγματα να είναι πολύ χειρότερα. Εδώ, ας πούμε, στα πανέμορφα Χανιά, μια πόλη και ένα νομό με μοναδική ιστορία, μοναδική φυσική ομορφιά, με το Ελαφωνήσι, με τον Πάλο, με το Παράκι της Αμαριάς, αυτό που συμβαίνει με την άνηση ανάπτυξη, με τον υπερτουρισμό, δεν έχει προηγούμενο. Και ξέρετε γιατί λέω για τα Χανιά. Γιατί είναι η πόλη, η γενέθλια πόλη του Πρωθυπουργού. Ο Πρωθυπουργός έχει ένα πανέμορφο σπίτι που βλέπει από ψηλά τα Χανιά, αλλά δεν βλέπει από κοντά τα προβλήματα. Άκουσα για παράδειγμα ότι είχατε ένα καλό μεσίτη που είναι χορηγός στην εκπομπή σας. Μπορεί να χρειαστεί να έρθει εδώ και να βοηθήσει τους Χανιώτες να βρουν σπίτι. Νέοι άνθρωποι, γυναίκες, όπως και σε άλλες πόλεις της χώρας, με την έξι των τιμών από το Airbnb, δεν μπορούν να βρουν όχι σπίτι να μείνουν, ούτε δωμάτιο να κοιμηθούν με άλλα ζευγάρια. Λοιπόν, κυκλοφοριακό, στάθμιση, προσβασιμότητα για τα ΑΜΕΑ. Μόνο ένα ΑΜΕΑ έχει σε αυτή τη χώρα προσβασιμότητα, γιατί κυκλοφορεί με 50 αστυνομικούς να ανοίγουν τον δρόμο. Καθαριότητα. Οι παραλίες είναι αφημένες στην τύχη τους, δεν υπάρχει μια ντουζιέρα. Τα βλέπω τώρα, αυτά έχω έρθει από τις 5 το πρωί. Προσέξτε, αυτά γίνονται στην πόλη των Χανίων, την πρωτεύουσα του νομού. Γιατί αυτά που γίνονται στα νότια, με την εισβολή των μεταναστών, είναι μια άλλη συζήτηση. Γιατί τα λέω λοιπόν? Γιατί 2 χρόνια μετά αναζητούνται λύσεις, δεν υπάρχουν απαντήσεις. Αύριο έχουμε τη γιορτή της Δημοκρατίας και σήμερα είχαμε την ντροπή της Δημοκρατίας στο Κοινοβούλιο. Εχθές ουσιαστικά και σήμερα ζήσαμε κάτι το οποίο δεν έπρεπε να δούμε. Την ολοκλήρωση του πρώτου κύκλου της συγκάλυψης. Συγγνώμη για τη μακρά εισαγωγή, αλλά ξέρεις, Στέφανε, είμαστε και φίλοι, δεν ξέρω αν πρέπει να σου μιλάω ή να σας μιλάω, κύριε Δαμιανίδη, στον πληθυντικό. Όπως θέλεις εσύ. Αν θέλεις να μιλάμε στον ελληνικό, μιλάμε στον ελληνικό. Ναι. Και παλαιότερα ήμουν έτσι πιο πολιτικός, πιο επιθετικός. Πλέον μιλάω κάπως μεταξύ Τζίμι Πανούση, Χάρη Κλίν και Μαλβίνα Σκάραλη. Δηλαδή, κάτι που επαναλαμβάνεται 1 και 2 φορές, δεν φεύγει από τη σοβαρότητά του, γίνεται φάρσα, γίνεται φαρσοκομωδία. Δεν είναι πια τραγωδία, γιατί αν την τραγωδία δεν τη συνειδητοποιούν οι πολίτες, πρέπει να τους μιλήσουμε με έναν άλλο τρόπο. Φίλε Νίκο Καραχάλιε, αν μείνουμε όπως χρόνια ολόκληρα έμεναν οι άνθρωποι οι οποίοι ασχολούνταν με τα πολιτικά πίσω από το προσωπείο του politically correct, τότε δεν πρόκειται να βοηθήσουμε τον ελληνικό λαό να αφυπνιστεί και να σώσει οτιδήποτε, αν σώζεται από αυτήν την πολύ ωραία, το έθεσες στο σχόλιο σου στο Facebook νωρίτερα σήμερα, με τα μοντέρνα διαπλοκή. Πολύ ωραία το έθεσες. Ακριβώς. Μα, Στέφανε, η μεταμοντέρνα διαπλοκή είναι το μοναδικό επίτευγμα σε εισαγωγικά κατόρθωμα ή το μοναδικό κληροδότημα του Κυριάκου Μητσοτάκη στη χώρα. Δηλαδή, πέρασα εκτός από το Λονδίνο πάρα πολύ καιρό στη Νότιο Ιταλία. Νότιο Ιταλία από τη Ρώμη και κάτω υποτίθεται ότι έχει 3 μεγάλες οικογένειες εγκληματικές. Την Κόζα Νόστρα, τη μαφία τη γνωστή στη Σικελία, έχει την Καμόρα στην Νάπολη και έχει την Ντραγκέτα στην Καλάμπρια. Την Μάγνα Γκρέσια. Τώρα βέβαια οι Ιταλοί κάνουν πλάκα και λένε ότι εσείς, αφού εδώ ήρθατε εσείς μας τα μάθατε. Αλλά τους λέω ότι η οικογένεια Μητσοτάκη δεν πάει τόσο παλιά. Δεν πάει 2.500 χρόνια τότε που απικήσαμε εμείς οι Έλληνες τη χώρα για να σας τα έχει μάθει τα κόλπα. Όμως ακόμα και εκεί υπάρχει μια τάξη. Αν πας στην Καλάμπρια, στην Πούλια, που είναι το πιο φτωχό κομμάτι της χώρας υποτίθεται,
Οι κοινωνικές υποδομές είναι 10 φορές καλύτερες από της Αθήνας, που υποτίθεται ότι είναι η πιο προηγμένη περιοχή της χώρας. Οι δρόμοι λειτουργούν, οι συγκοινωνίες λειτουργούν. Τώρα, αν υπάρχει παραεμπόριο, τι κάνει η μαφία κάτω στα υπόγεια και τι γίνεται με τα ναρκωτικά και την εξαγωγή, είναι μια άλλη ιστορία, αλλά και εκεί ακόμα γίνονται συλλήψεις. Μαζικές. Εδώ, το μόνο που γίνεται είναι απολύσεις και συγκαλύψεις. Και για να γίνω συγκεκριμένος για τη μεταμοντέρνα διαπλοκή. Ήλπιζα ότι με το επιτελικό κράτος και τους άριστους θα είχαμε μια μεταμοντέρνα δημοκρατία. Που θα είχε περισσότερα media, θα είχε περισσότερο TikTok, θα είχε περισσότερα Facebook, Instagram, likes κλπ. Μα αυτά όλα, ο κύριος Eric Parks που έμαθα ότι απολύθηκε ή απομακρύνθηκε, γιατί μάλλον του έρχονται και αυτού βόμβες υπερατλαντικές, ήτανε το κερασάκι συνταγή. Εδώ είχαμε και σαρισμό, γεμπελισμό και γκανγκστερισμό σε ένα. 3 ισμοί που ξεπεράσανε τις ιδεολογίες και φτιάξανε ένα σύστημα που όμοιό του δεν έχει γνωρίσει η σύγχρονη Ευρώπη. Και εξηγούμε. Και σαρισμός, η αλαζονία του κ. Μητσοτάκη. Και μπελισμός. Και εξαγορά των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Μόνο τώρα κάποια έχουν αρχίσει και κουνιούνται. Για άλλους λόγους. Για άλλους λόγους. Και γκανγκστερισμός. Ουσιαστικά εδώ μιλάμε για το σύγχρονο έγκλημα που έχει ξεφύγει, το οργανωμένο. Γίνονται δολοφονίες πια μέσα στο κέντρο της Αθήνας μέρα μεσημέρι. Και φαίνεται από το σκάνδαλο του ΟΠΕΚΕΠΕ και τους φραπέδες που κυκλοφορούν εδώ πέρα, ότι ο Αλή Μπαμπά και οι 40 κλέφτες μετικήσανε στην Κρήτη, όπου είχαμε τον Κουλή Μπαμπά και τους 40 φραπέδες. Η συνομιλία, Στέφανε μου, του κυρίου Φραπέ δεν τον λένε. Ναι, τον Ξυλούρη. Που μιλάει ανοιχτά για να δολοφονήσουν έναν άλλο άνθρωπο, μια γυναίκα. Σου λέει και 3 χρόνια να μπω μέσα τι έγινε, περισσότερα θα βγάλω από τα κλεμμένα του ΟΠΕΚΕΠΕ από ό,τι θα πληρώσω για να καθαρίσουν τη γυναίκα. Είναι κάτι σοκαριστικό. Εύκολα θα μπορούσε να είναι συνομιλία βγαλμένη από κάποια συνομιλία με κάποιον ονό της Καμόρα που μιλάει με την Τραγκέτα, ναι. Ναι, ξέρετε, και αυτοί θα ήταν επινοημένοι. Γιατί αυτοί, εδώ είναι η διαφορά, γι' αυτό σου λέω, θα το λέγανε κωδικοποιημένα. Θα χρησιμοποιούσαν όρους γιατί φοβούνται ότι τους ακούει η αστυνομία, τους ακούει οι καραμπινιέροι, τους ακούει η δίωξη ναρκωτικών. Εδώ δεν φοβούνται κανέναν και τα λένε όλα κύμα και τσουβαλάτα, ξέρεις γιατί. Γιατί όταν ο άλλος είχε 25.000 παρακολουθήσεις, σου λέει αφού τις παρακολουθήσεις κάνει ο δικός μας και να μας ακούσουνε, θα τη σβήσουν την ταινία. Καλά κάνεις και το σημειώνεις αυτό, γιατί η ΑΕΠ με εντολή Μητσοτάκη το 2019 όταν ανέλαβε ήταν υπό τη δική του σκέπη. Να το θυμίσουμε αυτό, Βέβαια. Γιατί αυτά έχουν συμβεί τόσα πολλά που ο κόσμος έχει χαθεί. Ξέρεις, υπάρχει ένας συμβολισμός. Την ημέρα που αναλαμβάνεις την πρωθυπουργική σου θητεία, ο κάθε πρωθυπουργός, αλλά και οι μέσοι πολίτες που μπορεί να έχουν λάβει μια σχέση διοίκησης, τι κάνεις. Κάνεις ένα είδος παράδοσης, παραλαβής, σου λένε τι πήρες και τι θα δώσεις. Ο Μητσοτάκης είπε ότι θα δώσει τα πάντα, πήρε και 36 δις από τον Τσίπρα, που είχε αφαιμάξει τη μεσαία τάξη για να τα μαζέψει, και να κάνει πολιτική. Όμως, παίρνεις και τις αρμοδιότητές σου. Ο πρωθυπουργός στο σύστημα που ζούμε, που είναι πρωθυπουργείο κεντρικό, παίρνει τα πάντα. Και με το επιτελικό κράτος που θα έφτιαχνε, όχι μόνο θα έπαιρνε τα πάντα, τα πήρε με τα ΦΕΚ. Και γι' αυτό τώρα έρχεται η εισαγγελέας η Ευρωπαία και θα μιλήσει για εγκληματική οργάνωση, θα το πούμε σε λίγο. Όμως, ποια είναι η πρώτη και ποια είναι η δεύτερη αρμοδιότητα που παίρνει, ενώ ήδη τις έχει ο πρωθυπουργός. Η πρώτη, την ίδια μέρα που αναλαμβάνει ο πρωθυπουργός, είναι η επιστασία, η προσωπική επιστασία της Εθνικής Υπηρεσίας Πληροφοριών. Γιατί, αφού ούτως ή άλλως, κάθε πρωί παίρνει ένα δελτίο ο εκάστοτε πρωθυπουργός από την ΑΕΠ. Του λέει τι γίνεται στα σύνορα, τι κινήσεις κάνουν οι Τούρκοι, κυρίως αυτοί μας ενδιαφέρουν, αυτοί είναι οι άτακτοι. Τι κινήσεις γίνονται στα βόρεια σύνορα με τα λαθρεμπόρια, εκεί έρχονται τα τρένα γεμάτα ξυλόλια. Τι κινήσεις γίνονται στα νότια σύνορα με τους μετανάστες. Λοιπόν, η ΑΕΠ δεν έχει σκοπό να παρακολουθεί τον Δαμιανίδη και τον Καραχάλιο, λένε στο Focus FM. Γι' αυτό υπάρχουν δημοσιογράφοι. Γι' αυτό υπάρχουν πολιτικοί. Η ΑΕΠ δεν έχει σκοπό να παρακολουθεί αγρότες στα ζαγοροχώρια, και μιλάω τώρα πολύ συγκεκριμένα, που για να ζήσουν πάνε να πουλήσουν αγροτεμάχιο και να πηγαίνουν συγγενείς του Πρωθυπουργού να αγοράζουν μπυρ παρά, επειδή έχει ανάγκη ένας αγρότης το οικόπεδό του για να το κάνουν ξενοδοχείο. Ως άλλο φαντ. Εδώ είχε τεθεί και η ΑΕΠ στην υπηρεσία του κράτους της μίζας. Κατάλαβες. Γι' αυτό και οι σολντάτοι, Νότιο Ιταλία τους λένε σολντάτοι τους στρατιώτες, σαν το Φραπέ. Έχουν ιεραρχία.
Εκεί τους λένε στρατιώτες. Εμείς εδώ τους λέμε φραπέδες. Καταλαβαίνεις ότι ούτε στο οργανωμένο έγκλημα μπορούμε να είμαστε σοβαροί. Ούτε, ακριβώς. Λοιπόν, η ιστορία ποια είναι? Η ιστορία είναι ότι ο τύπος αυτός παίρνει τις αρμοδιότητες ΣΕΙΠ, να κάνουμε μια παρένθεση και να κάνουμε άλλη εκπομπή γι' αυτό, παίρνει και τα ασυνόδευτα. Σωστό. Θέλει τα ασυνόδευτα. Βέβαια. Την Αγαπηδάκη είχε βάλει ως σύμβουλο τότε, αν θυμάμαι καλά. Μάλιστα, είχε βάλει την Αγαπηδάκη και είδε στην πολιτική καριέρα έκανε. Βέβαια. Από τρόλ έγινε υπουργός. Και κάποια από τα συνόδευτα καταλήγανε, χωρίς να περάσουν από τις υπηρεσίες κοινωνικής μέριμνας και φροντίδας, σε γνωστά διαμερίσματα για να κακοποιηθούν. Μάλιστα. Αλλά και αυτό είναι μια άλλη συζήτηση. Άλλη συζήτηση, πολύ ενδιαφέρουσα. Σοβαρή. Γιατί εμείς το Epstein Island που έχει ο Epstein και πήγαινε τους επώνυμους με τα ανήλικα να κάνουν τα όργια τους, το είχαμε σε διαμερίσματα διευθυντών του Κρατικού Θεάτρου Αθηνών, του Εθνικού Θεάτρου. Καταλαβες. Το Epstein Island σε εμάς ήταν Epstein Apartment. Μάλιστα. Αλλά μην ξεφεύγουμε. Να το κάνουμε άλλο θέμα. Αυτό σε άλλη εκπομπή έχει πολύ ενδιαφέρον. Πολύ. Πάμε λοιπόν στην ΑΕΠ. Από εκεί ξεκινάει η ιστορία. Παρακολουθεί τους πάντες και τα πάντα. Τρομάζει τους πάντες και τα πάντα και όσοι δεν τρομάζουν εκβιάζονται. Όσοι δεν μπορούν να εκβιαστούν, σηκώνονται και φεύγουν καλή ώρα όπως εγώ. Υπάρχουν λίγοι που μάχονται στο κοινοβούλιο, να πω τον Κυριάκο Βελόπουλο, να το πω. Να πω το Κουκουέ, να το πω. Τώρα, να πω τη Ζωή του Κωνσταντοπούλου, να την πω. Για τα άλλα κόμματα κρατάω επιφυλάξεις. Ξέρεις γιατί? Γιατί είναι χλιαροί. Ναι. Γίνονται εγκλήματα. Έχω άριστη σχέση με τον Νίκο τον Ανδρουλάκη, τον θεωρώ φίλο μου. Ναι. Θεωρώ πολύ αξιοπρεπή άνθρωπο τον Σοκράτη το Φάμελ. Εξαιρετικά αξιοπρεπή. Είχε και ένα πολύ καλό εκπρόσωπο. Νομίζω ότι ο Γιώργος Καραμέλος δεν εκπροσωπεί πια το κόμμα. Ναι. Αλλά οι άνθρωποι αυτοί είναι light. Δεν λέω για τα δύο κόμματα τα άλλα, τη Νίκη και τους Σπαρτιάτες, γιατί ο Μητσοτάκης με το Predator κατάφερε να τους διαλύσει. Και μάλιστα τον πρώτο, την Νίκη, από ό,τι φαίνεται πάει να την εξαγοράσει. Δηλαδή πήγε στα μοναστήρια του Αγίου Όρους, βρήκε εκεί τον Εφραίμ που θυμήθηκε τις παλιές του δραστηριότητες, κάνει τον κονσιέρζ της Αθωνικής Πολιτείας και άρχισε να μοιράζει εκατομμύρια. Και ότι 11 μονές υπογράφαν εναντίον του, το ξέχασε. Δεν χρειάζεται όλες. Και εκεί επικοινωνιακό σοου είδαμε. Και εκεί επικοινωνιακό σοου, με συγχωρείς, επικοινωνιακό σοου το οποίο πληρώνουμε εμείς, με κονδύλια 100 εκατομμυρίων ευρώ που πάνε σε συγκεκριμένες μονές και δεν πάνε στη συνολική ανάπτυξη του όρους. Έτσι. Αλλά και να γυρίσουμε στα δικά μας. Τι λέγαμε? Εξαρισμός, γεμπελισμός, γανγκστερισμός. Παίρνει τις αρμοδιότητες ΣΕΙΠ. Και μετά τι κάνει? Παίρνει και τις αρμοδιότητες των υπουργών του. Ακόμα και των δικών του υπουργών, κρατάει τις αρμοδιότητες αυτός, βάζει υφυπουργούς να τους κάνει σάντουιτς ή γραμματείς. Δηλαδή ο Άδωνης ήταν στο Υπουργείο Ανάπτυξης, αρμοδιότητες είχε ο κ. Παπαδανάσης. Όποιος είναι πάνω έχει και έναν δεύτερο κάτω που τον ελέγχει. Δεν τον ελέγχει μόνο πολιτικά, τον ελέγχει και με τις υπογραφές. Ουσιαστικά το επιτελικό κράτος το ελέγχουν, ενώ υπάρχουν 60 υπουργοί, η μεγαλύτερη κυβέρνηση όλων των εποχών και όλων των χωρών στην Ευρώπη. Ποιοι το ελέγχουν? Ο κύριος Μητσοτάκης, ο κύριος Γεραπετρίτης, ο κύριος Σκέρτσος, τώρα έχουμε τον κύριο Μανολίδου, πώς τον λένε αυτόν? Ένα που το παίζει τώρα μεγαλοπαράγοντας, chief of staff, Μανολάκης, κάπως ένας περίεργος, δεν είναι κριτικός όμως, γενικός γραμματέας της κυβέρνησης, κάτι παίζει. Αυτός φαντασιώνεται να γίνει Γρηγόρης Δημητριάδης και δεν μπορεί. Μάλιστα. Wishful thinking. Είναι 2-3 εκεί μέσα που έχουν 450 υπαλλήλους στο Μαξίμου δημοσιογράφους για να κάνουν copy-paste τα κείμενα που στέλνουν έτοιμα σε όλο τον τύπο και αυτοί εποπτεύουν τους υπουργούς. Αυτό λοιπόν το κράτος, το συγκεντρωτικό, το ονομάσαν επιτελικό. Βρήκανε τους δίθεν άριστους, δηλαδή όλους όσοι κλέβανε στα πανεπιστήμια, έκαναν το δίθεν κράτος με το δίθεν πρωθυπουργό που εγώ τον ονομάζω πρωθυπουργεύοντα. Που κάνει δίθεν το καλό για τους πολίτες, αλλά ουσιαστικά κάνει το καλό για τον πρωθυπουργό και τον πρωθυπουργεύοντα και την παρέα του. Ναι, αλλά Νίκο μου, μετά από τόσα χρόνια, με τα σκάνδαλα πραγματικά να χτυπάνε παγκόσμιο ρεκόρ και να μπαίνουν στο βιβλίο ρεκόρ Guinness, πώς στέκονται, πώς καταφέρουν και όχι μόνο σκάνδαλα, και νεκρούς και μπαζώματα και ξεμπαζώματα και τεράστια προβλήματα στα εθνικά μας ζητήματα όπου μας γλεντάνε μέχρι και η ξυπόλυτη της Λιβύης. Οι Σκοπιανοί έχουν ξεφύγει. Καλά, δεν συζητάω για τους Τούρκους οι οποίοι δεν ξέρω τι έχει συμφωνήσει, αν έχει συμφωνήσει ήδη ο Μητσοτάκης και αν
είμαστε μπροστά σε ένα στημένο θερμό επεισόδιο το οποίο θα μας πάει σούμπιντου στη Χάγη. Έχουμε τεράστια ζητήματα με τη λαθρομετανάστευση, αναπάντητα ερωτήματα για τη διαχείριση της περίοδου του κορονοϊού, όπου εκεί είναι, λες και δεν έχει συμβεί ποτέ και το έχουμε βάλει κάτω από ένα χαλάκι και το έχουμε ξεχάσει. Πώς είναι δυνατόν αυτοί οι άνθρωποι να στέκονται ακόμα στην κυβέρνηση? Απαντώ αμέσως. Είναι 4 οι άξονες οι οποίοι λειτουργούν εις βάρος της κοινωνίας και στηρίζουν έμεσα την κυβέρνηση Μητσοτάκη. Θα τους πάρουμε έναν, θα είμαι σύντομος, Ναι. γιατί αφού κάνουμε αυτή την ανάλυση, Στεφάνε, θα ήθελα να δούμε τι πρέπει να γίνει. Ναι, να μην λέμε μόνο στον κόσμο όχι, τι όχι, συμβαίνει, αλλά σαφώς. και τι πρέπει να γίνει. Σαφώς. Λοιπόν, πρώτον, έλλειψη αντιπολίτευσης. Αυτό που ακούμε. Δεν υπάρχει άλλος, ούτε Ναι. μέσα στο κόμμα, ούτε εκτός. Αυτό είναι προσβλητικό για τα 2,5 εκατομμύρια που ψηφίσανε στις τελευταίες εκλογές Μητσοτάκη, τους 155 βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας, τους 2 πρώην πρωθυπουργούς της Νέας Δημοκρατίας, τον πρόεδρο της Δημοκρατίας τον πρώην, και ενώ τον Σαμαρά, τον Καραμαλή, τον Παυλόπουλο, ακόμα και την αδελφή του κ. Μητσοτάκη, τον κύριο Δένδια, που φαίνεται να είναι ο πρώτος στη τάξη Δελφίνος, μια σειρά στελεχών που δεν είναι απαραίτητα στην κυβέρνηση και το κόμμα. Δεν μπορεί 2,5 εκατομμύρια Έλληνες που ψηφίσαν Νέα Δημοκρατία να μην έχουν άλλον από τον Άριστο, που έκλεβε ακόμα και στα μονά στο μπάσκετ για να μπορέσει να κερδίσει, που έβαζε τον πατέρα του να στέλνει στατικές επιστολές για να τον πάρουν στα καλά πανεπιστήμια, που με το που ανέλαβε μία επιχείρηση, μία έχει κάνει στη ζωή του, την έριξε 120 εκατομμύρια έξω και δεν βρίσκουμε ούτε ισολογισμούς ούτε απολογισμούς. Μην ξεχνάμε και το Ρουσφέτη με την τράπεζα, έτσι, που τον έβαλε ο Σιμίτης με Σοκαρατζά. Αυτό με την εθνική. Από τότε τάιζε τα startup. Έπαιρνε κρατικό χρήμα και το έπαιζε manager. Αλλά Έτσι. πάμε στο έλλειψη κομματικής αντιπολίτευσης, παρά μόνο εμείς, ας πούμε, που φωνάζαμε επί 4 χρόνια και να είστε καλά και εσείς μας βοηθάγατε. Και τώρα, με το που άρχισαν λίγο να μιλάνε οι πρώην πρωθυπουργοί στα εθνικά, ο Καραμαλής και ο Σαμαράς, το οικοδόμημα έχει αρχίσει όχι να κουνιέται, αλλά να είναι έτοιμο να καταρρεύσει. Έλλειψη αντιπολίτευσης. Προσέξτε, το Predator έχει κάνει μεγάλο κακό. Δεν θέλω να πω κακές κουβέντες για το πώς λειτουργούν ή δεν λειτουργούν τα άλλα κόμματα, αλλά ακόμα και ο τρόπος που αποτυπώνονται οι κινήσεις της αντιπολίτευσης μέσα από τα κανάλια που μέχρι πρότινος όλα παίζανε Μητσοτάκη 90-0. Και οι δημοσκοπικές εταιρείες που παίζουν ό,τι χαρτάκι, πώς δίνανε κάποιοι παλιοί προπονητές στην εθνική, ό,τι δώσεις παίζουν χαρτάκι για τον πρόεδρο. Λοιπόν, με τις στημένες δημοσκοπήσεις και τα στημένα ποθροκάναλα, ήταν λογικό να μπορεί να κυριαρχήσει το πολιτικό σύστημα. Συν το φόβο του κορονοϊού. Αυτό είναι το πρώτο. Ο κορονοϊός ήταν 2 χρόνια νεκρά. Ο κορονοϊός ήταν σαν να απάντησε κάποιος πώς, φόβησε τον κόσμο με τη ζωή του, τον γέμισε επιδόματα και τα 6 χρόνια που υποτίθεται ότι κυβερνά ουσιαστικά είναι μια τετραετία. Γιατί με τον κορονοϊό είχαμε πατήσει πώς. Δεν λειτουργούσε ο πολιτικός χρόνος, δεν κυλούσε. Ναι. Ο πρώτος λοιπόν παράγοντας είναι κορονοϊός και έλλειψη αντιπολίτευσης. Ο δεύτερος παράγοντας, δομικός, υποχωρητικότητα στα διεθνή. Για το Μητσοτάκη, ο διεθνής παράγοντας, ενώ η κακή δυτική, η δημοκρατική της Καμάλα και του Σόρος, μαζί με τους κακούς Ευρωπαίους, και συγγνώμη που χρησιμοποιώ τέτοιους όρους, γιατί δεν είναι όλοι οι Ευρωπαίοι κακοί, δεν είναι όλοι οι Αμερικανοί πολιτικοί κακοί, είχαν ετοιμάσει τις πρέσπες του Αιγαίου. Ο Μητσοτάκης το πήγαινε συνεχώς πίσω. Γι' αυτό και τώρα θα πούμε γιατί τον χτυπάει η ίδια η Ευρώπη. Τους υποσχέθηκε ότι θα μοιράσει το Αιγαίο και του δίναν χρόνο. Γι' αυτό του δίνουν και τώρα χρόνο. Άρα ο δεύτερος παράγοντας που τον κρατάει όρθιο είναι η προσδοκία της νέας Χάγης. Θα είναι Χάγη, θα είναι MOU του Γεραπετρίτη του Εξαμιλίτη. Αυτά διαπραγματεύονται πριν κλείσει τη θητεία του να τα δώσει. Το τρίτο δομικό στοιχείο ήταν αυτό που λέμε διαπλοκή με το οικονομικό κεφάλαιο. Γιατί είπαμε πριν ότι ο Μητσοτάκης πιθανότατα διαπλέκεται και με τον υπόκοσμο, το έλεγα πιθανότατα πριν, μέχρι που εμφανιστήκανε οι κασέτες φραπέ. Έτσι. Τώρα έχουμε κανονική γκανγκστερική συμμορία, η οποία όχι μόνο συνεργάζεται, αλλά συγκαλύπτεται ευθέως. Δεν συγκαλύπτει μόνο τα τέμπη. Ο Φραπές ήταν μέλος της Νέας Δημοκρατίας. Έχει βγει απόφαση από την οποία να φαίνεται ότι ο άνθρωπος αυτός έχει διαγραφεί από τις τάξεις. Όχι. Δεν τολμάνε. Πόσες μέρες έχουν περάσει? Μήνας και 1,5. Δηλαδή η συγκάλυψη είναι στα τέμπη, ξεκινάει από τα τέμπη με τις 57 αθώες ψυχές και φτάνει μέχρι το Φραπέ. Γι' αυτό σου λέω δεν μπορώ να μιλάω σοβαρά. Γιατί όταν μπαίνουν στην ίδια συζήτηση 57 αθώες ψυχές με ένα γελίο φραπεδόμαγκα και αντιμετωπίζονται με τον ίδιο τρόπο, δηλαδή κάτω από το χαλί, με κάψιμο τα αρχεία, είδες τα αρχεία του ΟΠΕΚΕΠ που τα καίγανε. Όλα τα εργοστάσια ανακύκλωσης πήραν φωτιά. Μπράβο. Λοιπόν, η συγκάλυψη εδώ ταυτίζεται με την ανακύκλωση. Η μόνη φορά που λειτουργήσε η ανακύκλωση στη χώρα ήταν όταν έπρεπε να κάψουν
τους φακέλους του ΠΚΠ. Που και αυτό η καύση δεν ήταν η σωστή. Σωστό. Δεν την κάνανε καν πολτοποίηση. Οι άνθρωποι Και επειδή δεν ήξεραν σε ποιο εργοστάσιο πρωτοπήγανε, τα βάλανε φωτιά όλα. Λοιπόν, παλιότερα καίγανε ολόκληρο το κτίριο του ΖΟΕ, αν θυμάσαι. Ναι. Καίγανε ολόκληρα κτίρια στην Αθήνα, η δίθεν αναρχική της ασφάλειας, για να καλυφθούν άλλα. Τώρα ο Μητσοτάκης θα στέλνει για ανακύκλωση και πιθανότατα να παίρνει μίζα ακόμα και από τα φορτηγά αυτά. Πάμε λοιπόν. Ο τρίτος παράγοντας είναι η διαπλοκή με το μεγάλο κεφάλαιο ελληνικό και ξένο. Ναι. Το κλείσιμο των τελευταίων συμφωνιών. Κάθε κυβέρνηση, θυμάμαι όταν έπεφτε ο Σιμίτης, η τελευταία συνεδρία της Βουλής είχε διακαταλάβει άγχος. Το 2004 σου λέω τώρα. Είχε διακαταλάβει άγχος γιατί έπρεπε να δώσουν 120 εκατομμύρια το διαφημιστικό πακέτο του ΟΤΕ. Μα θέλαν να μοιράσουν λεφτά τότε του ΟΤΕ. Δηλαδή ο ΟΤΕ που ήταν σχεδόν μονοπόλιο σε σταθερή τηλεφωνία, όχι σχεδόν, και είχε το 60% της αγοράς στην κινητή. Για ποιο λόγο? Και ανάγκη 120 εκατομμύρια διαφημίσεις. Θα τα πηγαίναν μέσω του ΟΤΕ να τα ρίξουν στους δημοσιογράφους και στα τότε στημένα κανάλια της διαπλοκής για να εξαγοράσουν τις εκλογές. Λοιπόν, είχαν πάθει αμόκ να το ψηφίσουν και έβγαινε ο Καραμανλής και λέγε τους εθνικούς διαφημιστές. Παρένθεση, ο ΟΤΕ ήταν γερμανικός. Βέβαια. Πάμε. Ο Σιμίτης, Γερμανός πρωθυπουργός. Μητσοτάκης, Γερμανός πρωθυπουργός. Αλλά, ανακεφαλαιώνω. Έχουμε τα 2 χρόνια του COVID. Το πώς και από κάτω έλλειψη εσωκομματικής φωνής και αντιπολίτευσης στο Κοινοβούλιο, υποχωρητικότητα στα διεθνή για πρέσβες του Αιγαίου του δίνουν ακόμα λίγο χρόνο, κλείσιμο τελευταίων συμφωνιών. Δηλαδή, η καμόρα του Μαξίμου με την Κόζα Νόστρα εκτός Μαξίμου και την Τραγκέτα που λειτουργεί από κάτω έχουν ακόμα μερικά συμβόλαια που δεν έχουν υπογραφεί. Παίρνει και από εκεί λίγο χρόνο, λίγο τράτο. Το ερώτημα λοιπόν είναι τι κάνουμε για αυτά. Εδώ αν είμαστε. Να πούμε για τον κάθε παράγοντα, μπορούμε να συζητάμε ώρες. Θέλω να μείνουμε σε αυτό το κομμάτι, στο τι πρέπει να κάνουμε. Απλά θέλω να μου δώσεις λίγο 2-3 λεπτά να κάνω ένα διάλειμμα, γιατί πήγε 9.30 και πρέπει να κάνουμε ένα διάλειμμα. Καταλαβαίνεις και εσύ είσαι έμπειρος σε αυτά τα θέματα. Οπότε θα κάνουμε μία μικρή διακοπή και θα επιστρέψουμε ακριβώς με αυτό. Το τι πρέπει να κάνουμε, που είναι το κέριο. Γιατί πολύ καλά τα περιγράφουμε για να καταλάβει και ο κόσμος ότι δεν τα βγάζουμε από το μυαλό μας. Έχουν γίνει πράγματα, έχουν γίνει εγκλήματα 6 χρόνια τώρα. Και εδώ είμαστε στο ερώτημα τι πρέπει να κάνουμε και πότε πιστεύει ο Νίκος ο Καραχάλιος ότι θα κληθούμε να το κάνουμε. Πάμε διάλειμμα, έρχομαι σε πολύ λίγο, αφού πρώτα σας πω ότι μαζί μας είναι και σήμερα η κάρτα υγείας F-Club. Όλοι όσοι θέλετε να κάνετε δική σας την κάρτα υγείας F-Club και να έχετε μια πρόσβαση σε υπηρεσίες υγείας εντελώς δωρεάν, θα πρέπει να καλέσετε στο 2313 253 333, το ξαναλέω, 2313 253 333. Ο κάτοχος της κάρτας υγείας F-Club δικαιούται δωρεάν αιματολογικές, δωρεάν μικροβιολογικές, δωρεάν καθαρισμό δοντιών, δωρεάν λεύκανση δοντιών, δωρεάν επίσκεψη σε εξωτερικά, σε επίγοντα περιστατικά, σε ιδιωτική κλινική και δωρεάν μεταφορά εκεί με ασθενοφόρο και πάρα πολλά άλλα μπόνους. Και όλα αυτά, η κανονική τιμή της κάρτας υγείας F-Club για ένα χρόνο είναι 100 ευρώ η ατομική. Αυτό το διαγράφουμε. Όλα αυτά λοιπόν τα οποία σας είπα μπορείτε να τα πάρετε εκμεταλλευόμενοι τη μεγάλη προσφορά που θα κάνουμε και σήμερα. Για 2 χρόνια κάρτα υγείας F-Club, κλειστό συμβόλαιο, την Plus με όλες τις παροχές. 5 άτομα θα πάρετε από μία κάρτα υγείας F-Club. 5 άτομα δεν απαραίτητο να είστε οικογένεια, μπορεί να είστε φιλαράκια, μπορεί να είστε φίλοι, μπορεί να είστε συμφοιτητές, μπορεί να γνωριστήκατε χθες που λέει ο λόγος και θέλετε να πάρετε μαζί μία κάρτα υγείας F-Club. 5 άτομα θα πάρετε από μία κάρτα υγείας F-Club για 2 χρόνια διάρκεια 120 ευρώ. 2 χρόνια διάρκεια, 5 κάρτες υγείας F-Club, 120 ευρώ. Συνολικά είναι μία εξαιρετική προσφορά υγείας και καλό θα είναι το όπλο αυτό να το βάλετε στη φαρέτρα για την υγεία, γιατί και η υγεία πάει από το κακό στο χειρότερο. Διάλειμμα, έρχομαι σε λίγο για να μας πει ο Νίκος ο Καραχάλιος τι μπορούμε να κάνουμε και πότε θα το κάνουμε. Πάμε. Focus FM 103,6. Από την καρδιά της Μακεδονίας, απέναντι στο σύστημα, δίπλα στον Έλληνα. Σήμερα πείτε τέλος στον πόνο, στη δισκοκύλη, τη δισκοπάθεια, το αυγενικό και τους μυοσκελετικούς πόνους. Κινηθείτε ξανά ελεύθερα με το αρθροπόν. Το αρθροπόν ανακουφίζει και δρά καταπραϊντικά σε όλους τους μυϊκούς πόνους, τις φλεγμονές και τις αρθρίτιδες. Αρθροπόν. Πείτε τέλος στον πόνο. Κινηθείτε ελεύθερα και χαμογελάστε ξανά. Τηλεφωνήστε τώρα στο 2310 2255 99. Πληροφορίες, εκδόσεις Κάδμος, Ερμού 46,
Τηλέφωνο 2310 25 23 20. Τα συμπληρώματα διατροφής δεν υποκαθιστούν μια ισορροπημένη δίαιτα. Το ζωάκι σου δεν είναι απλά κατοικίδιο, είναι οικογένεια. Και του αξίζει η καλύτερη φροντίδα. Στο νέο κτηνιατρίο της Dr. Νικολέτα Σερέτη, στο κέντρο της Θεσσαλονίκης, φροντίζουμε το μικρό σου φίλο με αγάπη, επιστημονική ακρίβεια και τα πιο σύγχρονα μηχανήματα. Ακόμα κι αν αλλού δεν βρήκες λύση, εδώ θα τη βρεις. Με πλήρη διαγνωστικό εξοπλισμό και εξετάσεις επιτόπου, φροντίζουμε για την υγεία και την ευτυχία του ζώου σου. Dr. Νικολέτα Σερέτη, Καλαποθάκη 13, στο κέντρο της Θεσσαλονίκης. Τηλέφωνο 231-1234. Έλα να μας γνωρίσεις. Θα νιώσεις αμέσως πως είσαι στο σωστό μέρος. Ενημέρωση, πολιτική, εθνικά θέματα, κοινωνία, αθλητισμός, πολιτισμός, πρόσωπα, περίεργα. Δεν ψάχνουμε τι γίνεται, αλλά γιατί γίνεται. voicenews.gr. Εδώ είμαστε. Στα ελληνικά μάρκετ ξεκινάμε την ημέρα μας με ό,τι καλύτερο για εσάς. Ευρωφάρμα φέτα pop θράκη στο κιλό 9,65. Ελαιογή παρθένου ελαιόλαδο 5 λίτρα 24,99. Και συνεχίζουμε με ακόμα καλύτερες τιμές. Σέρκοβα βότκα 700 ml 12,85. Όμο υγρό πλυντηρίου 28 ή 30 μεζούρες 4,35. Και τελειώνουμε πάλι στα ελληνικά μάρκετ με τις πιο αχτύπητες τιμές. Συν χαρτί κουζίνας λευκό ντεκό τετράφυλλο 940 γραμμάρια 2,75. Έψα 6 επί 330 ml 5 συν 1 δώρο λεμονάδα πορτοκαλάδα με χωρίς ανθρακικό 1,99. Ελληνικά μάρκετ, το σούπερ μάρκετ της επιλογής σας. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Focus 811. Στέφανος Δαμιανίδης στο μικρόφωνο. Καλημέρα σε όλους τους φίλους και τις φίλες. Τα μηνύματά σας τα στέλνετε στο Viber 6907483484. Έχουμε αφήσει στα τελειώματά της, έχουμε ένα 7 λεπτό ακόμα για να ολοκληρώσουμε την κουβέντα μας με τον Νίκο τον Καραχάλιο. Έχουμε κάνει μια πολύ ωραία ακτινογραφία του πολιτικού σκηνικού τα τελευταία χρόνια. Έχουμε εντοπίσει πού βρίσκεται η καρδιά του προβλήματος και είμαστε στη φάση να αναλύσουμε το τι μπορούμε να κάνουμε, τι μέλη γενέστε. Νίκο Καραχάλια και πάλι καλημέρα. Καλημέρα Στέφανε, καλημέρα στους ακροατές, καλημέρα στη Θεσσαλονίκη από τα Χανιά. Εδώ που μετατοπίζεται το ενδιαφέρον του πολιτικού σκηνικού, καθώς τα Χανιά αυτή τη στιγμή και η Κρήτη δέχονται επίθεση από τον Νότο από λαθρομετανάστες, δέχονται υποβάθμιση από τον υπερτουρισμό, προς Θεού όχι κακό, αλλά ανοργάνωτο, Ναι. και είναι αφημένα στην τύχη τους, παρότι είναι η πατρίδα, η γενέτειρα του Πρωθυπουργού, εδώ που έρχεται κάνει διακοπές του και αδιαφορεί για το πώς περνάνε οι φίλοι του οι κριτικοί, γιατί αδιαφορεί συνολικά για τους Έλληνες πόσο μάλλον. Εκεί στο ωραίο το σπίτι στα Χανιά που όπως είπες και πριν έχει ωραία θέα, είναι ψηλά. Εκεί το είχε σπίτι που μόλις το κληρονόμησε, ξέρεις, η σύζυγος άλλαξε τις κλειδαριές για να μην μπορεί να μπαίνει η Ντόρα. Α, ναι. Έχει Ναι. παίξει τέτοιο σκηνικό. Ότι είχαμε την εξής ατυχία. Ναι. Τώρα δεν το λέω σαν κομπλιμέντο, όλοι ξέρουν ότι με την κυρία Μπακογιάννη έχω άριστη σχέση, την εκτιμώ όπως και εκείνη και τον Κώστα, Ναι. το γιο της. Έκανε τέτοια απρέπεια. Και το σπίτι αυτό, ο πατέρας Μητσοτάκης δεν έχει καμία σχέση με το γιο. Έκανε και αυτό στα λάθη και μεγάλα λάθη, ο άλλος ήταν πολιτικός. Ο άλλος είναι δίθεν πολιτικός. Κλείδωσε η Γκραμπόφσκι την Μπακογιάννη απ' έξω. Κανονικά και με τον νόμο, γιατί στο κληρονομητήριο το σπίτι πέρναγε στον Κυριάκο. Και ήθελε η Ντόρα, να σου κάνω και μια αποκάλυψη, Ναι. το σπίτι στη Γλυφάδα να το κάνει μουσείο και αρχεία του Ιδρύματος Μητσοτάκη, και η άλλη ήθελε να το κόψει κόπεδα, να το πουλήσει κομμάτια σε κάποιο φαν και να πάρει και προμήθεια από το σπατρικό της Γλυφάδας. Business. Γιατί ήξερε ότι θα γίνει το ελληνικό δίπλα και του λέει εδώ θα πάρει αξία. Ωραία, Καταλαβαίνεις τώρα τι business. γίνεται. Δηλαδή πραγματικά τρίζουν τα κόκαλα του Κωνσταντίνου Μητσοτάκη. Καλά, τόσο πολύ κουμάντο κάνει η Γκραμπόφσκι. Αυτά θα τα πούμε στην πορεία, γιατί όσο είμαι στα Χανιά κινδυνεύω. Να ξέρεις, μέχρι να φύγω από τη χώρα με είχαν σε φυσική παρακολούθηση 24 ώρες το 24ωρο. Τι Αφού είπες μια τώρα? μέρα, να πούμε τώρα αυτό να γελάσουμε, Ναι. με ακολουθούσαν τα παιδιά τα καημένα της ασφάλειας, τι να κάνουνε, όχι της δικής μου, του Κυριάκου. Καταλάβαμε. Και στη Μύκονο στα Ματογιάννια. Α, Είχα ναι. εγώ δύο κοπέλες μαζί μου, το ένα παιδί εκεί πέρα από τους δύο τους ασφαλίτες ήταν και καλοβαλμένο,
τον κοίταζε, του στέλνω 2 μπύρες, του λέω ότι λένε Κατερίνα, μίλα της, του λέω μόλις φύγω, μπας και βρεις τύχη. Και μ' αφήσεις και εμένα ήσυχο. Ακριβώς. Λοιπόν, τώρα μιλάμε για σοβαρά, αλλά πρέπει να χαλαρώνουμε και λίγο, γιατί είναι καλοκαίρι. Πάμε. Θα μιλήσω με 3 καπέλα. Μπορώ? Παρακαλώ. Δηλαδή, το ένα είναι, θυμάσαι, ήμουν γραμματέα σχεδιασμού και έπρεπε να κάνουμε τον εθνικό σχεδιασμό. Ναι. Για μένα, ως γραμματέα εθνικού σχεδιασμού, ο χρόνος έχει τελειώσει αυτής της κυβέρνησης. Δηλαδή, δεν χρειάζεται να αποδείξει ότι μπορεί να κάνει και άλλα λάθη. Αυτό που λέμε το τυπικό ότι είμαστε στο και 5, είμαστε στο και 15. Είμαστε, αν θέλουμε να θυμηθούμε τα θύματα των ΤΕΠΟΝ, στο και 57. Αν θέλουμε να θυμηθούμε τα σκάνδαλα του ΟΠΑΚΕΠΕ, είμαστε στο συν 500 εκατομμύρια πρόστιμα. Αν θέλουμε να θυμηθούμε τους τραπέδες, εκεί θα έπρεπε να είμαστε στο συν 15 τα χρόνια της φυλακής που έπρεπε να φάει αυτός ο Καραγκιόζης. Λοιπόν, άρα στον εθνικό σχεδιασμό η κυβέρνηση αυτή, αν ήταν ευρωπαϊκή, θα είχε παραιτηθεί λόγω ευθυξίας που δεν μπορείς να τη βρεις στην τύπα αυτή με τον Κυριάκο Πρωθυπουργό, θα είχε παραιτηθεί και θα είχαμε οδηγηθεί στις εκλογές. Πάμε στο αν κάναμε πολιτικό σχεδιασμό. Ναι. Έτσι. Και μετά θα σου πω και το τρίτο που για μένα πλέον είναι το πιο σημαντικό, τον κοινωνικό σχεδιασμό. Πολιτικός σχεδιασμός. Ιούλιος. Ο Ιούλιος είναι ένας μήνας που έχει. 4η Ιουλίου είναι συμβολικός πολιτικός μήνας για όλο τον κόσμο. Εθνική επέτειος των Αμερικανών. 14η Ιουλίου εθνική επέτειος των Γάλλων και μετά αρχίζουν οι εθνικοί επέτειοι των Ελλήνων. 17η Ιουλίου αποστασία. 70 χρόνια. 24η Ιουλίου αύριο η αποκατάσταση από τη Χούντα 51 χρόνια. Η αυριανή μέρα έχει έναν ιδιαίτερο συμβολισμό. Γιατί θα είναι μαζεμένοι εκεί στους κήπους του Προεδρικού Μεγάρου όλοι αυτοί οι 300 που οι μισοί κλέβουν και οι άλλοι μισοί παρακολουθούν να κλέβουν. Δεν θα είναι όλοι οι 300, το λέω γιατί τελευταία ξέρω ότι ο Βελόπουλος δεν πηγαίνει, γι' αυτό σου λέω δεν θα είναι 300. Μπράβο, συγγνώμη, δεν ξέρω τον Κυριάκο μόνο λόγω της φιλίας μας και της στενής μας σχέσης. Είπα και πριν ότι υπάρχουν κόμματα της αντιπολίτευσης που κρατάνε το κεφάλι ψηλά. Όταν λέω 300 το λέω με την έννοια που το λέει ο λαός. Ναι. Εγώ εκπροσωπώ τον εαυτό μου και άντε 300 φίλους που είμαστε στο κίνημα των Δημοκρατών. Άρα, σωστό, δεν θα είναι ο Βελόπουλος και κάποιοι από αυτούς δεν είναι ίδιοι. Αλλά, σαν συμβολισμό για τον κόσμο, όσοι είναι μέσα στους κήπους του Μεγάρου και τρώνε φοντάν και πίνουν σαμπάνια, ενώ οι άνθρωποι αυτοί, ένας στους 2 Αθηναίους και ένας στους 2 κατοίκους της χώρας δεν μπορεί να πάει διακοπές, δεν μπορούν να έρθουν στη Νέα Μάκρη που μένω εγώ, να πάρουν το λεωφορείο καν, και το πήγαινε έλα 2 φραπέδες από τους κανονικούς, όχι τους ντεμεκ που έχουν εδώ στην Κρήτη, μαζί και ένα σάντουιτς κάνουν 30 ευρώ. 30 ευρώ είναι το 5% του εισοδήματος ενός κανονικού υπαλλήλου. Λοιπόν, πάμε. Και αυτό που μας φέρνει Ιούλιος, καυτός πολιτικός μήνας, κυριολεκτικά και γιατί η Αθήνα ξεκίνησε από αυτό ότι εγώ είδα ότι μέτηκε στο λόφο της Φιλοθέης και του Ψυχού μπήκε φωτιά. Που τι σημαίνει αυτό? Όταν φτάνουμε εκεί, μετά από λίγο και για την Ερατζιά. Ξέρεις ποια είναι η Ερατζιά? Στην Ρόδο του Αττικού, απ' έξω στο Μέγαρο Μαξίμου. Είναι η ώρα να τα μαζεύουνε. Ο Αύγουστος, τα μπάνια του λαού. Δεν θα έχουμε τα μπάνια του λαού. Και τον Αύγουστο θα έχουμε τους Ορέσνικ. Ξέρεις την Ορέσνικ που σκάνε αυτή τη στιγμή? Πύραυλοι. Ξέρεις ποια είναι αυτός ο βόμβες, ο επιχειρητικός πύραυλος που έχει βρει ο Πούτιν? Εδώ φαίνεται ότι υπάρχει ο Ορέσνικ Βρυξελών. Και τον έχει τα χέρια της η Ρουμάνα εισαγγελέας και στέλνει ένα πύραυλο που έχει ανοίξει 80 κεφαλές και κάθε μία από 3, 240 σκάνδαλα θα έρθουν στην αυλή του Κουλιμπαμπά. Τώρα έχει σκάσει ο ΠΚΠ. Υπάρχουν έτοιμοι φάκελοι που έχουν μενού. Από το μενού των μεταναστών που τρώγανε με 90 ευρώ την ημέρα, ενώ στα 5 ξενοδοχεία το κόστος σύντησης των τουριστών είναι 30. Προσέχεις. Και το κόστος σύντησης μια μέση οικογένειας είναι 7 και το κόστος σύντησης των παιδιών στις κοινωνικές δομές και των γέρων στα καπί είναι 0, γιατί τα έχει κόψει ο κ. Μητσοτάκης. Αλλά στους μετανάστες ήξερε να δίνει 90 ευρώ και δεν τρώγανε κιόλας οι άνθρωποι, δηλαδή τα κλέβανε. Και τα πετούσανε κιόλας πολλά από αυτά. Μετανάστες θα έχουμε κόλπα ταμείο ανάκαμψης και τεχνολογικά, ταμείο ανάκαμψης και τα πάντα. Πρόσεχε. Εδώ θα κάνεις εκπομπές για 10 χρόνια μετά. Ξέρεις γιατί? Γιατί το σύνολο της διακυβέρνησης Μητσοτάκη, όσο και να ακούγεται υπερβολικό, ήταν από παράνομο έως γκανγκστερικό. Δηλαδή, δεν υπήρχε. Με πρόσχημα είπαμε τον COVID, αυτοί κάνανε παντού αναθέσεις. Αναθέσεις σημαίνει ότι φτιάχνανε δουλειές, φτιάχνανε επιχειρηματίες μπροστινούς και κόβανε και ράβανε από οικόπεδα μέχρι εκατομμύρια δανείων μέχρι. Δεν έχει τέλος. 85 φακέλους έχει ταυτοποιήσει η Ρουμάνα.
Προσεχείς. Η Ρουμάνα είναι ο Γιώργη Χάτζη της πολιτικής εισαγγελίας. Μεγάλος παίχτης ποδοσφαιριστής. Λοιπόν, για όσους δεν ξέρουν ποιος είναι ο Γιώργη Χάτζη, είναι μεγάλος παίχτης Ρουμάνος ποδοσφαιριστής, ναι. Που ήθελε να τον πάρει ο Παναθηναϊκός και δεν μπόρεσε. Και είχε και κάτι άκρες, αν θυμάμαι καλά, και με μαφία ο συγκεκριμένος. Ήταν λίγο δύσκολος. Ακριβώς. Αυτή είχε κάτι άκρες με το Σόρος, αλλά τις έκοψε. Πάμε λοιπόν. Ο Αύγουστος δεν θα πάει ο λαός για μπάνια όπως νομίζει ο κύριος Μητσοτάκης. Οι μισθοί θα είναι μέσα στα σπίτια τους και θα λιώνουν, γιατί δεν θα έχουν να πληρώσουν το air condition όταν έχει πάει η ενέργεια σε αυτά τα ύψη και θα τον καταργούνται. Οπότε μπαίνουμε στο Σεπτέμβριο. Ο Μητσοτάκης τι σκέφτεται? Ότι το Σεπτέμβριο θα πάει στη ΔΕΘ και θα μοιράσει λεφτά. Θέλει να μοιράσει 1,5 δις, ενώ μας έχει πάρει 10, θα λέει ο κύριος Βιλιάρδος, ο φίλος μου, από το ΦΠΑ. Μηθριδατισμός. Θα πει λοιπόν έφκασε 120 δόσεις, αλλά θα πει και σύνταξη στα 70. Προσέχεις. Θα πει σπίτι 3 δήθεν και θα έχει πάει ένα διάρρη στα εξάρκεια στα 700 ευρώ. Θα πει ότι για την υγεία κάνει το 1566 καινούριο νούμερο ο φίλος μου Άδωνης. Και την ίδια στιγμή θα χάνονται παιδάκια, γιατί δεν θα υπάρχουν καρδιολόγοι στις παιδιατρικές κλινικές. Θα μας πει ότι θα μειώσει τις προμήθειες των ATM και την ίδια στιγμή θα εξαφανίζονται 800 ATM της Πειραιώς και για να πάρεις λεφτά από την ίδια στην τράπεζα θα πληρώνει ο συνταξιούχος κάθε φορά που θα κουμπάει την καρτούλα του 3,2 ευρώ. Άρα, αυτά που θα πει στην 89η ΔΕΘ θα είναι φύκια για μεταξωτές κορδέλες και το ξέρει. Όταν λοιπόν δεν έχει λεφτά να πάρει και δεν έχει λεφτά να δώσει, γιατί ο κόσμος δεν μπορεί να δώσει άλλα χρήματα, δεν θα μπορεί να συντάξει προϋπολογισμό για την επόμενη χρονιά προεκλογικό. Που προεκλογικό για τον Μητσοτάκη σημαίνει πάρε κόσμε. Άρα θα αναγκαστεί από τη μία με τα σκάνδαλα και από την άλλη με την έλλειψη χρημάτων, παροχών χρημάτων, να πάει σε εκλογές το φθινόπωρο. Οκτώβρη. Ο κύκλος αυτός της μη ενάρετης διακυβέρνησης θα κλείσει και μαζί του θα κλείσει και ο κύκλος της μεταπολίτευσης και θα καταπιεί όλα τα συστημικά κόμματα. Εδώ έρχεται το τρίτο καπέλο που θα φορέσω, το καπέλο του κοινωνικού αναλυτή. Πολύ σημαντικό. Μένω. Ναι, όχι, θα στα δώσω. Θα στα δώσω, εννοείται, θα στα δώσω, αλλά μένω σε αυτό να το καταλάβουν λίγο οι φίλοι ακροατές, ότι Σεπτέμβρης είναι η περίοδος απόφασης ανακοίνωσης των εκλογών, βάσει αυτών που είπε ο Νίκος ο Καραχάλιος. Ακριβώς. Δηλαδή πάμε Οκτώβρη, σαν να λέμε. Αν θα το κάνει στη ΔΕΠ, αν θα το κάνει τον Οκτώβρη, γιατί είπαμε ότι έχει τα γραμμάτια ή όχι, δεν ξέρω. Μάλιστα. Ωραία. Αυτός θα πέσει το φθινόπωρο. Αυτός είναι ο πολιτικός προγραμματισμός του Μητσοτάκη. Ακριβώς. Ο κοινωνικός ποιος είναι? Ναι. Θα έχουμε κακά γεγονότα για τη χώρα. Θα πέσει την Άνοιξη. Θα του δώσουν 6 μήνες μόνο και μόνο για να ολοκληρώσει το ξεπούλημα στα εθνικά και το ξεπούλημα ως το ότι έχει μείνει από τα σημικά του δημοσίου. Μάλιστα. Αυτό λοιπόν θα είναι κακό. Άρα αν δεν πέσει θα πρέπει να τον ρίξουμε. Εμείς που είμαστε? Πώς. Εδώ τώρα η σκητάλη περνάει σε αυτό που ονομάζουμε κοινωνική αντιπολίτευση. Για μένα λοιπόν πρέπει να πέσει, όχι μόνο γιατί είναι κακός πρωθυπουργός, αυτά τα είπαμε, όχι μόνο γιατί είναι ο πρωθυπουργός της μεταδημοκρατίας που αγγίζει τα όρια και ξεπερνά τα όρια του αυταρχισμού, για τη συμβολική συνταγματική τεκμηρίωση σε αυτά, ρωτήστε τον κύριο Ράμο, φωνάξτε τον στην εκπομπή, τον άνθρωπο που αποκάλυψε τις 25.000 και καλά διασυνδέσεις, τον δικαστικό, τον αδέκαστο, που δεν θέλει να τον βλέπει μπροστά του. Ο ανεξέλεγκτος. Γιατί αν ο κύριος Μητσοτάκης ήταν μία φορά μέχρι τώρα ο ακαταλόγιστος, τώρα γίνεται ανεξέλεγκτος. Αλλά απέναντί του θα έχει τους αδέκαστους όπως εμείς. Οι αδέκαστοι όμως της πολιτικής ηγεσίας, που δεν έχουν μπει μες στη Βουλή, που φωνάζουν απ' έξω, χρειάζονται τους ενεργούς πολίτες. Οι οποίοι αν μέχρι σήμερα ήταν απογοητευμένοι, τώρα είναι θυμωμένοι όχι μόνο γιατί είναι αδικημένοι, αλλά γιατί είναι καμένοι κυριολεκτικά. Όταν τους καίνε τα παιδιά και δεν μπορούν να βρουν άκρη, όταν η κυρία Καριστιανού ζητάει να γίνει εκταφή, προσέξτε το αυτό, είναι συγκλονιστικό. Βέβαια. Εκταφή και αρνούνται του παιδιού της κορούλας της, και αρνούνται. Αυτοί δεν είναι ραγκέτα, δεν είναι καμόρα, δεν είναι κοζανόστρα, ακόμα και αυτοί τα σέβονται αυτά. Αυτοί έχουν φτάσει στην κοινωνία να ξεχυλήσει το ποτήρι και νομίζουν ότι επειδή πάει και κάνει μια βουτιά ο άλλος και τον δείχνει το στάρ, ενώ λούζεται κανονικά τον υδρότα του μέσα στο Παγκράτη, μέσα στο Περιστέρι, το διαμέρισμά του ή μέσα στην Καλαμαριά, νομίζουν ότι ο κόσμος κοιμάται. Κλείνω λέγοντας ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει μια ελπίδα. Περιμέναμε και περιμένουμε να βγουν μπροστά οι δύο πρώην πρωθυπουργοί της Νέας Δημοκρατίας. Από την κεντροδεξιά εννοώ λύσεις. Μεγάλες λύσεις.
Δεν βλέπω αυτό να γίνεται για λόγους που κατανοούν αυτοί καλύτερα. Και ποτέ εγώ δεν θα τους κρίνω. Περιμένει κεντροαριστερά από τον Τσίπρα. Το σέβομαι την αναμονή τους και σέβομαι ότι ο πρώην Πρωθυπουργός έχει ακόμα πράγματα να δώσει. Ξέρεις τι δεν ξέρω. Δεν ξέρω αν όλοι μαζί όσοι κυβερνήσανε είναι αρκετοί για να περάσουν ένα μήνυμα στον κόσμο ότι το όσο εδώ που λέει μπορούν να το κάνουν πράξη. Γι' αυτό. Εγώ τι θα ήθελα και τι θα περίμενα. Θα περίμενα και παίρνω μια βαθιά ανάσα. Ο νέος κύκλος της ενάρετης δημοκρατίας, της ενάρετης διακυβέρνησης, να έχει μπροστάριδες ανθρώπους που δεν έχουν ασκήσει κυβέρνηση, δεν έχουν πει στο κοινοβούλιο και προέρχονται από τα σπλάχνα της κοινωνίας. Να μην είναι απαραίτητα γιατροί, δικηγόροι και μηχανικοί, αλλά να έχουν, και πρόσεξε με εδώ, την αρετή του δασκάλου, τη γνώση ενός διανοούμενου, την αποφασιστικότητα ενός στρατιώτη και το όραμα ενός ανθρώπου που θέλει να δει τα παιδιά του να έχουν τύχη. Και όχι τα παιδιά του να γίνονται παρανάλωμα και να τους αρνείται αυτή η μεταπολιτεία, αυτή η χούντα ουσιαστικά, χούντα, η γαλάζια χούντα του Μητσοτάκη, να τους αρνείται το βασικό ανθρώπινο δικαίωμα. Άρα, για μένα η λύση είναι στην κοινωνική αντιπολίτευση. Η αυριανή μέρα είναι μεγάλη, είναι η μέρα της δημοκρατίας, δεν είναι μόνο μέρα για μπάνια. Έρχεται μία μέρα, 2 μέρες μετά από το κουκούλωμα της υπόθεσης των Τεμπών, έρχεται ενώ παίζει ο Πεκετέ, έρχεται ενώ υπάρχει ο Ρέσνικ της Ρουμάνας εισαγγελέος, σκάνε τα σκάνδαλα βροχή από πάνω, η χώρα πολιορκείται από μετανάστες από τη Λιβύη πια, οι οποίοι δεν είναι κακόμοιρα παιδάκια, αλλά είναι ταυραντωμένοι, εκπαιδευμένοι, περίεργοι τύποι, και η χώρα απειλείται εκ των έσω. Από τον εξαμιλήτη Γεραπετρίτη που βλέπει τα τουρκολιβικά μνημόνια να φτάνουν μέχρι τις ακτές της Κρήτης, σε λίγο θα αφήνουν τους κριτικούς και τους τουρίστες εδώ, τους Ευρωπαίους, να κάνουν βουτιές. Θα τους λένε μετά τα 3 μέτρα υπάρχει τουρκική φρεγάτα. Καταλαβαίνεις? Όποιος κάνει μακροβούτι πάνω από τα 3 μέτρα δεν θα του το επιτρέπουνε. Οι Τούρκοι, οι Λίβοι και οι Λάθρο. Εγώ καταλαβαίνω, Νίκο μου, εγώ καταλαβαίνω ότι πρέπει πάση θυσία ως κοινωνικό προγραμματισμό και κοινωνική αντίδραση να έχουμε ως κύριο μέλημα να μαυρίσουμε αυτούς οι οποίοι είχαν την εξουσία στα χέρια τους όλες αυτές τις δεκαετίες και έφτασαν την Ελλάδα εδώ που είμαστε, στο ΣΥΝ 57, στο ΣΥΝ 104, γιατί σήμερα είναι 7 χρόνια από το μάτι, στο ΣΥΝ 500 ή δισεκατομμύρια, πόσα δισεκατομμύρια είναι τα σκάνδαλα τα οποία έχουν προσυπογράψει τα κόμματα εξουσίας, και τα βάζω όλα γιατί οριζόντια διαπερνάει αυτή η διαφθορά. Μοντέρνα, μεταμοντέρνα, παραμοντέρνα, όπως θέλετε να το πεις, και να εμπιστευτούμε κάτι το οποίο είναι άσπυλο και αμόλυντο από ζήτημα εξουσίας, πάλι πάντα βέβαια με πολύ μεγάλη προσοχή στην επιλογή μας. Γιατί έχουμε χορτάσει από ανθρώπους οι οποίοι αναλαμβάνουν επάνω τους και φοράνε έναν μανδύα πατριωτισμού, και από πίσω υπάρχουν ολιγάρχες, από πίσω υπάρχουν συμφέροντα, από πίσω υπάρχουν διάφορα άλλα κόλπα τα οποία δεν είναι εμφανή τουλάχιστον προς τους ψηφοφόρους. Πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Έχουμε καεί με το χυλό και φυσάμε το γιαούρτι. Και δεν μπορώ να καταλάβω, για μένα, εγώ σ' άκουσα πολύ προσεκτικά, αλλά ακόμα και αυτή η εμπλοκή των πρώην πρωθυπουργών για ανάληψη ηγεσίας από Σαμαρά ή Καραμανλή, εμένα προσωπικά και πάρα πολλούς άλλους Έλληνες που τους έχουμε χαρακτηρίσει και έχουν χαρακτηριστεί από λάθη στην διακυβέρνησή τους, δεν μπορούμε να πάμε ξανά σε επιλογές οι οποίες είναι δοκιμασμένες και αποτυχημένες κατά το παρελθόν. Ξέρεις, Στέφανε, για να πω μια καλή κουβέντα για τους φίλους μου που με τιμήσανε τη συνεργασία τους τόσα χρόνια. Ναι. Υπηρετήσαν την πατρίδα με τις παρεμβάσεις τον τελευταίο χρόνο. Γιατί βγαίνοντας αυτοί οι δύο άνθρωποι να μιλήσουν, εσύ τον Προκόπη Παυλόπουλο, δεν πρέπει να τον ξεχνάμε, είναι ενεργός πρόεδρος, ναι, ο οποίος κάνει συνεχώς παρεμβάσεις άσχετα αν τις κόβουν από παντού. Πάλανε κόκκινες γραμμές και ουσιαστικά στερήσαν από το Μητσοτάκη τη δυνατότητα να πάει στην Ευρώπη και στην Ουάσιγκτον, την διεφθαρμένη Ουάσιγκτον, έτσι, την Ουάσιγκτον του Επστάιν, να πάει και να πει: παιδιά, έχω τη Νέα Δημοκρατία και έχω 1-2 κόμματα, έχω 200 ψήφους, ό,τι θέλετε εδώ για τους πρέσβες του Αιγαίου. Βγαίνοντας αυτοί οι δύο εδώ και 1 χρόνο, ναι, τι κάνανε, οι 3, συγγνώμη. Δημιούργησαν τριγμούς μέσα στη Νέα Δημοκρατία, αυτό είναι αλήθεια. Ναι, όχι, δεν σώσανε μόνο τη Νέα Δημοκρατία. Σώσανε την υποχώρηση στα 6 μίλια. Ναι. Αυτό που έχει πει ο Γιάννης ο Βαλινάκης, ο έμπειρος φίλος, ότι ουσιαστικά έχουν εγκλωβίσει τη χώρα στα 6 μίλια. Αυτοί θα υπογράφανε
αν δεν έβγαιναν ο Καραμανλής και ο Σαμαράς, αν δεν έβγαινε κάθε μέρα η πατριωτική αντιπολίτευση μέσα στο Κοινοβούλιο, ο Κυριάκος, ακόμα και κάποιοι άνθρωποι της αριστεράς, Ναι. αν δεν βγαίνανε αυτοί οι άνθρωποι όμως που έχουν ειδικό βάρος και στο εξωτερικό, που ουσιαστικά ελέγχουν τη μισή και βάλε Νέα Δημοκρατία, ο Κυριάκος έχει περάσει πρέσβος του Αιγαίου. Άρα, μην λέμε ότι δεν έχουν κάνει τίποτα, ήδη έχουν προσφέρει. Τώρα, αν είναι λύση για την επόμενη μέρα, μπορεί. Όμως, ανεξάρτητα του τι θα κάνουν, και εγώ δεν είμαι σε θέση ποτέ να τους υπαγορεύσω, είμαι σε θέση απλώς ως πολίτης να τους παρενέσω, να πάρουν και άλλες πρωτοβουλίες. Δεν χρειάζεται να κάνουν κόμματα ή να κατέβουν στον πολιτικό στίβο. Δόξα τω Θεώ υπάρχουν κόμματα, μπορούν να δείξουν όμως τι. Ότι το διακύβευμα των επόμενων εκλογών δεν είναι η κυβερνησιμότητα και η σταθερότητα που θέλει να πει ο Μητσοτάκης. Γιατί η κυβέρνησή του είναι μια κυβέρνηση αλιμπαμπά και η σταθερότητα που φέρνει είναι η σταθερότητα των λαθρομεταναστών της Κρήτης. Άρα έχουμε μια κυβέρνηση κλεπτών και αρματολών, φραπέδων και καφέδων και έχουμε ταυτόχρονα μια κυβέρνηση αστάθειας, αδυναμίας και αδιεξόδου. Επομένως, οι άνθρωποι αυτοί, και βάζω όλους τους πρώην πρωθυπουργούς και πρώην αρχηγούς, πρέπει να λειτουργήσουν σε ένα συμβούλιο σοφών και να αναδείξουν δυνάμεις της κοινωνίας και δυνάμεις κοινοβουλευτικές που δεν έχουν κυβερνήσει. Να βάλουμε μια κυβέρνηση, εγώ ξέρεις ότι προσπάθησα πάρα πολύ την προηγούμενη τετραετία, να κάνουμε ένα είδος μεγάλης κεντροδεξιάς. Να ενωθούν τα μικρά κόμματα και να κατέβουν όλα απέναντι στην υβριδική Νέα Δημοκρατία. Με αρχές που να έχουν κοινωνική διάσταση, κοινωνική πολιτική, αυτό που λέμε κοινωνική κεντροδεξιά, κοινωνικός ελευθερισμός. Αυτό δεν προχώρησε λόγω Predator και λόγω εκλογοδικίου. Έκοβε τα κόμματα το ένα μετά το άλλο. Και αν είχε χρόνο θα είχε κόψει και τον Βελόπουλο, όπως έκοψε την Λατινοπούλο, όπως έκοψε τον Ιβιετζόγλου, όπως έκοψε τον Νικολόπουλο. Και όσοι μπήκανε από την πίσω πόρτα γιατί δεν τους προλάβανε, τους κόψανε, μετά τους διαλύσανε στη Βουλή. Ναι. Πάμε λοιπόν. Κοινωνική αντιπολίτευση. Η κοινωνία θα έχει δυστυχώς αρνητικό διακύβευμα. Ευτυχώς, γιατί θα τελειώσουμε με την κουλιάδα, αυτή την τροπιαστική οδύσσια της εξαετίας, που πηγαίναμε από σκάνδαλο σε σκάνδαλο και από λιμάνι της ντροπής στα λιμάνια της οργής, να τελειώσουμε από αυτήν. Αλλά πώς θα τελειώσουμε? Θα τελειώσουμε με την τιμωρία. Θα είναι τιμωρητικό το διακύβευμα. Το 80% του κόσμου θεωρεί ότι η κυβέρνηση αυτή πρέπει να πέσει και να τιμωρηθούν για ενοχή. Να πάει να ψηφίσει το 80%. Το 80% να πάει να ψηφίσει όμως. Και όσο μεγαλύτερη συμμετοχή, ανεξάρτητα από το τι θα ψηφίσουν, γιατί προσέξτε, και στους νεοδημοκράτες εξηγώ, και σας το λέει ο γραμματέας σας, ο γραμματέας των Νικών, γιατί όσο είχατε τον Νίκο τον Καραχάλιο γραμματέα, και συγγνώμη που γίνομαι αυτοαναφορικός, δεν είχατε γνωρίσει ήττες. Ακόμα και το 2015 με το Βαγγέλη το Μεϊμαράκη το πήραμε το κόμμα στο 15 και το πήγαμε στο 28, μέσα σε 40 μέρες. Προσέξτε λοιπόν. Δεν ψηφίζετε Νέα Δημοκρατία όταν ψηφίζετε Κυριάκο Μητσοτάκη. Ψηφίζετε Γεραπετρίτη, ψηφίζετε Σκέρσο, ψηφίζετε Λιγνάδη, ψηφίζετε Μίχο, ψηφίζετε ΟΠΚΠ, ψηφίζετε Φραπέ, ψηφίζετε όλα αυτά που θα σας κάνουν να ντρέπεστε αν συνεχίζετε να στηρίζετε αυτό το μόρφωμα, το οποίο πλουτίζει εις βάρος σας κοροϊδεύει και σας θεωρεί πρόβατα. Αλλά και τα πρόβατα του ΟΠΚΠ δημιουργούσαν ένα όφελος για αυτούς που τα είχαν. Εσείς, καλοί μου φίλοι, είστε γαλάζια προβατάκια που το μόνο που περιμένετε να σας σβήσουν μια κλίση και σας έρχονται από τους Δήμους προς αυξημένες οι κλίσεις που νομίζαν ότι σας σέρβισαν. Το λέω γιατί. Γιατί εδώ πρέπει να μπει ένα τέλος στην ανταλλακτική δημοκρατία και αυτό το 1 εκατομμύριο που συνεχίζει να στηρίζει, ελπίζω στο μικρό Ρουσφέτη, να καταλάβει ότι κάθε ψήφο ο Κυριάκος Μητσοτάκης την εξαργυρώνει με 1 εκατομμύριο για τον ίδιο. Καταλαβαίνεις, εσύ Στέφανε, πολύ καλά τι συμβαίνει. Να ξυπνήσουν και τα γαλάζια πρόβατα. Δεν είναι η Νέα Δημοκρατία, πρέπει να τιμωρηθεί η Νέα Δημοκρατία του Μητσοτάκη, γιατί είναι ένα υβριδικό σύστημα νεοσημιτικών μαζί με την αυλή του Κούλη. Μάλιστα. Αυτό είναι. Νίκο μου, δεν έχω άλλο χρόνο. Ήταν πολύ ενδιαφέρουσα όλη η συζήτηση. Νομίζω ότι έδωσε τροφή για σκέψη και πολλές αναλύσεις περαιτέρω. Να το επαναλάβουμε ξανά και να προσέχουν οι νεοδημοκράτες, μην τους αλλάξει τις κλειδαριές η Μαρέβα. Να είσαι καλά, σε ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Φιλιά πολλά. Yeah. Focus 103,6. Είχα προγραμματισμένη άλλη συνέντευξη, αλλά νομίζω ότι το ανοίξαμε πάρα πολύ. Ο καθένας μπορεί να βγάλει τα συμπεράσματά του. Πολύ ενδιαφέροντα όλα όσα ακούστηκαν. Θα πάμε σε διάλειμμα. Δελτίο ειδήσεων Δέσποινα Μποτίτση, γιατί η ώρα πήγε 10. Πρέπει να κανονίσω λίγο, να αναμορφώσω λίγο το πρόγραμμα τώρα, γιατί έχω 2 συνεντεύξεις. Δεν ξέρω αν θα μπορέσω να τις χωρέσω και τις 2. Θα το προσπαθήσω τουλάχιστον. Στην τρίτη ώρα να χωρέσουμε και τη συνέντευξη με τον Γιάννη τον Γιωβάνη που έχω προγραμματίσει, αλλά και η μία με τον μοναχό τον Σισόη. Οπότε
Πάμε δελτίο ειδήσεων με τη Δέσποινα την Ποτίτσι και επιστρέφω.